Γεια σας παιδιά, ένα μικρό σουγκαράκι εδώ και καλώς ήρθατε στο unboxing της πρώτης μου βιντεοκάμερας. Είναι Sony, το μοντέλο είναι HDR6 330E. Λοιπόν, ανυπομονώ να την ανοίξω. Ας κόψουμε την ταινία εδώ πέρα. Και αυτό που μπορούμε να δούμε στο εσωτερικό είναι δεν ξέρω τι είναι αυτό. Και άλλα χαρτιά. Και άλλα χαρτιά. Αυτό είναι για να κάνεις μόνο register. Το manual βεβαίως. Ακόμα ένα manual. Ακόμα ένα manual. Μάλλον δύο manual. Καλά, πως θα δίνω έτσι τα manual. Και μαντέψτε τι. Ακόμα δύο manual. Οκ. Ας ανοίξουμε το κουτί. Μπορούμε να δούμε τον φορτιστή της μπαταρίας. Αυτός εδώ είναι. Επίσης βλέπουμε το καλώδιο για το USB. Καλώδιο HDMI, micro HDMI για high definition, να το συνδέσεις με την τηλεόραση. Επίσης εδώ πέρα έχουμε την μπαταρία. Και για να δούμε τι άλλο υπάρχει. Και βεβαίως η κάμερα. Για να την ανοίξουμε. Όπως βλέπετε είναι πολύ καλά προστατευμένη. Okay. Αυτή εδώ είναι HD. Καταγράφει εικόνες, φωτογραφίες δηλαδή, σε 9,2 MP. Εδώ μπροστά είναι το μικρόφωνο. Υποδοχή για το τρίποδο. Εδώ μπαίνει η μπαταρία. Και κάνει 60p οπτικό zoom. Χρησιμοποιεί φακό Sony G-Lens. Δεν ξέρω αν μπορείτε να το δείτε. Και τι άλλο, εδώ πέρα βρίσκεται το καλώδιο USB, μόνιμα συνδεδεμένο με την κάμερα, ώστε να μπορείς να το συνδέσεις κατευθείαν με το λάπτοπ χωρίς επιπλέον καλώδια. Μπαίνει σε αυτό εδώ το μενικάκι. Εδώ είναι το lens cover για να ανοίγει ο φακός. Και μόλις την πιάνεις βλέπεις ότι το κουμπί για το record είναι ακριβώς εδώ. Το κουμπί για φωτογραφίες και για το zoom. Αυτό που μου αρέσει σε αυτή την κάμερα είναι ότι δεν κάνει απότομα zoom, αλλά πρώτα είναι λίγο δύσκολο να το μετακινήσεις. Αλλά μόλις το πατήσεις με δύναμη μετακινείται γρήγορα, για γρήγορο zoom. Οκ. Πάω να φορτίσω την μπαταρία και επιστρέφω σύντομα. Λοιπόν, επέστρεψα, φόρτισα την μπαταρία και ας τη βάλουμε στην κάμερα. Οκ. Λοιπόν, την ανοίγουμε και να τη ανοίγει από μόνη της. Λοιπόν, έχει να διαλέξεις τι γλώσσα θέλεις. Ας βάλουμε ελληνικά. Μπορείς να το αλλάξεις βέβαια. Επόμενο, η ώρα GMT συν 2. Επόμενο, ρύθμιση θερινής ώρας, όχι. Και εδώ βλέπουμε ότι το κάλυμα φακού δεν είναι ανοιχτό. Πάμε στο μενού. Όπως βλέπετε η κάμερα έχει joystick και δεν είναι touchscreen, αλλά δεν με πειράζει αυτό, καθώς πρέπει να είναι ακριβή η κάμερα για να έχει καλή απόκριση η οθόνη αφής. Και μπορούμε να δούμε εδώ λειτουργία λήψης.
ταινία ή φωτογραφία. Δεν ξέρω αν φαίνεται στην παλιά μου κάμερα. Ποιότητα και μέγεθος εικόνας. Έχει μακρόχρονη λήψη, τυπική λήψη και εξαιρετική ποιότητα. Αν θα χρησιμοποιώ αυτό. Εδώ πέρα έχει το micro HDMI και την micro SD. Το κλείνω αυτό εδώ πέρα. Έχει λειτουργία λήψης. Επίσης να ρυθμίσει την ποιότητα και το μέγεθος της εικόνας, ρυθμίσεις, επεξεργασία αντιγραφή και λειτουργία αναπαραγωγής. Για να ανοίξουμε τον φακό. Και βλέπουμε την καταπληκτική εικόνα. Και η κάμερα κλείνει μόλις τη λύσεις κάπως έτσι. Αυτό για την κάμερα. Επίσης πήρα μια microSD 16 GB microSD HC, microSD και ο adapter μαζί, και αυτό το ωραίο βαλιτσάκι για να βάζω μέσα την κάμερα. Ευχαριστώ πολύ που είδατε το unboxing. Αφήστε ένα like αν σας άρεσε και θα τα πούμε την επόμενη φορά. Γεια σας.